Τρίτο ημίωρο, κριτική φωνή, συνέχεια στην εκπομπή μας. Με πολύ μεγάλη επιτυχία ολοκληρώθηκε στις αρχές της εβδομάδας η έκθεση Κρήτη, η μεγάλη συνάντηση, που διοργανώθηκε από την Προμέξπο και πραγματοποιήθηκε στο στάδιο Τάικβοντό του Φαλερικού Δέλτα από το περασμένο Σάββατο έως τη Δευτέρα το βράδυ, 27 Μαΐου 2013. Τελούσε υπό την αιγίδα 3 Υπουργείων, δεκάδων πρεσβειών, προξενείων, επιμελητηρίων, γενικών γραμματιών και πολλών άλλων ακόμα. Η μεγαλειώδης αυτή συνάντηση σφράγισε με τον καλύτερο τρόπο την κριτική φιλοξενία, αφού χιλιάδες επισκέπτες που περιηγήθηκαν στα 200 και πλέον περίπτερα της έκθεσης μύρισαν Κρήτη, γεύτηκαν Κρήτη, άκουσαν Κρήτη και όλα αυτά σε ένα μαγικό μπουκέτο που μεσούσης της Άνοιξης προσφέρθηκε στο αθηναϊκό και όχι μόνο κοινό. Με παράλληλες εκδηλώσεις. Με παράλληλες και πολλές εκδηλώσεις, όπως λέει πολύ σωστά και με διορθώνει και ο Κατσαράκης και συμπληρώνει μάλλον. Επίσημη προσκεκλημένη ο Υπουργός Ανάπτυξης, Ανταγωνιστικότητας, Μεταφορών και Υποδομών, ο κ. Κωστής Χατζηδάκης, η Υπουργός Τουρισμού, η κ. Όλγα Κεφαλογιάννη. Οι δύο υπουργοί από την Κρήτη και οι δύο συμπτωματικά από το Ρέθυμνο. Ο μεν κ. Χατζηδάκης αντιμετώπισε με ιδιαίτερο ενδιαφέρον και σεβασμό τόσο τους διοργανωτές όσο και τους εκθέτες, αφού τους τίμησε περιηγούμενος από περίπτωρο σε περίπτωρο σε όλη την αρένα του σταδίου. Για την κυρία Κεφαλογιάννη δυστυχώς δεν μπορούμε να πούμε τα ίδια, καθώς ο Υπουργός Τουρισμού προσήλθε μεν στο Ελληνοκινεζικό Φόρουμ, προφανώς κατ' εντολήν κυρίου Σαμαρά, μιας και ο Πρωθυπουργός έχει επενδύσει πολύ τελευταίο στις σχέσεις των δύο χωρών. Ένα φόρουμ λοιπόν που πραγματοποιήθηκε το Ελληνοκινεζικό την τελευταία μόλις μέρα σε μια από τις εξωτερικές αίθουσες του σταδίου και αμέσως μετά η κυρία Κεφαλογιάννη αποχώρησε δίχως να περάσει καν από την αρένα του σταδίου, δίχως να δει ούτε καν ένα περίπτερο. Ήλθον, δεν είδον και απήλθον. Πολύ σωστά βάζει και ο αρχισυντάκτης μας το σουπεράκι το ανάλογο. Άρα, και να ρωτιέμαι και εγώ προσωπικά, όταν θα ερωτηθεί για το αν θα πρέπει το Υπουργείο Τουρισμού να μετέχει και του χρόνου στην ίδια έκθεση, γιατί μετήχε ως χορηγός σε αυτή την έκθεση, με τι κριτήρια η ίδια η Υπουργός θα αποφασίσει, αφού δεν έλαβε ούτε μία γνώση για τη μεγαλειώδη αυτή έκθεση, και που το Υπουργείο της, όπως είπα και προανέφερα, επίσημα στήριξε, αλλά και ο τόπος της, η Κρήτη, ανταποκρίθηκε σε τούτο το κάλεσμα με ιδιαίτερο και μεγάλο σεβασμό. Το βέβαιο είναι ότι η κυρία Όλγα Κεφαλογιάννη απογοήτευσε τους συντοπίτες της, εμείς τουλάχιστον αυτό καταγράψαμε, που την περίμεναν στη διεθνή αυτή έκθεση και δεν χάρηκαν όταν άκουσαν ότι βρέθηκε μόλις 10 μέτρα από την αρένα του εκθετηρίου, αλλά δεν μπήκε καν στον κόπο να δώσει την πρέπουσα ως κριτικά βουλευτής σημασία στους συντοπίτες της. Εμείς είχαμε υποχρέωση ως δημοσιογράφοι να σχολιάσουμε το γεγονός. Η κρίση δικιά σας. Το Channel 9, αγαπητοί μας τηλεθεατές, ήταν βασικός χορηγός επικοινωνίας της διεθνούς αυτής έκθεσης, Κρήτη, μεγάλη συνάντηση, διοργάνωσε από την Προμέξπο. Και έτσι το τρέχον ημίωρο της εκπομπής, το τρίτο ημίωρο, είναι αφιερωμένο σε αυτήν. Σας δείξουμε δύο βίντεο. Στο πρώτο θα παρακολουθήσετε τις δηλώσεις επισήμων, πλάνα από τον αγιασμό και την έκθεση γενικότερα. Ας τα δούμε όλοι μαζί και αμέσως μετά στο δεύτερο βίντεο τα προϊόντα και υπηρεσίες κατευθείαν από την Κρήτη στους δέκτες σας. Κρήτη, μεγάλη συνάντηση. 24-27 Μαΐου, η πρώτη μεγάλη παγκρίτια έκθεση, Τάικβοντό, Φαλερικό Δέλτα. Οι πόρτες μόλις άνοιξαν, πλάνο στους εκθέτες. Ο διοργανωτής της έκθεσης, ο κύριος Νεκτάριος Σερμάκης, υπεύθυνος της Προμέξπο. Κύριε Σερμάκη, καλημέρα σας. Καλή σας ημέρα. Κρήτη, μεγάλη συνάντηση. Ο σκοπός της συνάντησης. Σας ευχαριστούμε που βρίσκεστε εδώ. Νιώθουμε ιδιαίτερη χαρά και περηφάνεια που ήδη το κοινό φαίνεται ότι αγκαλιάζει την διοργάνωση αυτή. Ο σκοπός της συνάντησης αυτής, της μεγάλης έκθεσης για την Κρήτη, είναι να γνωρίσουν οι κάτοικοι της Αττικής τα προϊόντα της Κρήτης ή όσοι τα γνωρίζουν να έρθουν σε επαφή με τις επιχειρήσεις, με τα καινούργια νέα που φέρουν. Και επίσης να δούμε αυτά τα προϊόντα να τοποθετηθούν στις αγορές τόσο του εσωτερικού όσο και του εξωτερικού. Γιατί όπως γνωρίζετε πάρα πολλά διμερεί επιμελητήρια ήδη στηρίζουν αυτή τη δραστηριότητα και θα φέρουν στοχευμένους αγοραστές προκειμένου να συνάψουν σχέσεις συνεργασίας με τις εταιρείες και με τους παραγωγούς της Κρήτης.
Είδαμε πάρα πολλά περίπτερα κάτω, αν δεν κάνω λάθος, τον αριθμό 200, όπως μας είπατε. 200 και πλέον περίπτερα. Έτσι. Καταρχήν, από πλευράς συμμετοχής εκθετών, είσαστε ευχαριστημένος? Είμαστε απόλυτα ικανοποιημένοι και νομίζω ότι αυτό το δείχνει η ίδια η εικόνα. Θέλω όμως με ειλικρίνεια να σας πω ότι κάτω από τις παρούσες οικονομικές συνθήκες νομίζω ότι εξαντλήσαμε κάθε περιθώριο επιτυχίας. Και γι' αυτό νιώθω ιδιαίτερη χαρά και ευτυχία που στήριξαν αυτό το γεγονός. Και η Περιφέρεια Κρήτης και οι Δήμοι της Κρήτης και τα επιμελητήρια, αλλά και όλοι οι υπόλοιποι θεσμικοί φορείς, τόσο στην Κρήτη όσο και στην υπόλοιπη Ελλάδα. Μαζί μας ο κύριος Νίκος Κουλάς, τέος Υπουργός Τουρισμού και βέβαια συνδιοργανωτής, αν μπορούμε να πούμε, της έκθεσης. Βοηθάει συμμετοχή και βέβαια συντονιστής της ημερίδας. Καταρχήν, αυτή η ημερίδα, κύριε Σκουλά, τι είναι? Σκοπό έχει να συνδέσει την παραγωγή της κρητικής γης, την τυποποίηση, το μάρκετινγκ με τη γαστρονομία, την κρητική διατροφή και τον τουρισμό ως σαν ενιαίο παραγωγικό σύμπλεγμα. Γιατί αυτά δεν είναι ανεξάρτητα, το ένα βοηθάει το άλλο. Αυτή η ημερίδα θα γίνει σε κάποιο συγκεκριμένο χώρο στο Taekwondo? Θα γίνει εδώ σε μια αίθουσα δεξιά μας, θα ανακοινωθεί ο χώρος. Υπάρχουν οι κορυφαίοι ομιλητές οι οποίοι γνωρίζουν και τα γαστρονομικά και την υγιεινή διατροφή και πετυχημένη παραγωγή και θα μας πούνε πώς μπορούμε να τα συνδέσουμε όλα αυτά για την ανάπτυξη και την ευημερία της Κρήτης. Μάλιστα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Από το σπίτι που μας φιλοξενεί εδώ στη μεγάλη συνάντηση των κριτικών στην Αθήνα και αναφέρομαι στο Taekwondo, στο στάδιο Taekwondo Σφαλιρικό Δέλτα, μαζί μας ο κύριος Γιώργος Μαριδάκης, πρόεδρος Παγκρατίου Ενώσεως. Κύριε Μαριδάκη, είστε συνδιοργανωτής ως θεσμός σε αυτή την έκθεση. Δύο λόγια παρακαλώ για αυτή την έκθεση. Από την πρώτη στιγμή που μας ζητήθηκε η αιγίδα μας και να συμμετάσχουμε στην έκθεση Κρήτη Μεγάλη Συνάντηση, είπαμε ότι θα είμαστε παρόντες. Γιατί εκτός από την προβολή των επιχειρήσεων, των επιχειρηματιών και των κριτικών προϊόντων που όλοι ξέρουμε την αναγκαιότητα και αυτής της εποχής, η έκθεση προβάλλει και τον πολιτισμό μας και τον τουρισμό μας. Και επειδή εμείς κατά κύριο λόγο υπηρετούμε τον πολιτισμό, τα ήθη και τα έθιμα της πατρίδος μας, είμαστε παρόντες. Είμαστε παρόντες με το περίπτερο στο οποίο βρισκόμαστε τώρα, είμαστε παρόντες με τη σημερινή διοργάνωση των εγγενείων, με το μουσικό και χορευτικό συγκρότημά μας που θα δώσουν το παρόν και εγώ θα κάνω ένα χαιρετισμό. Θα είμαστε παρόντες την Κυριακή στην ημερίδα που θα γίνει για την προσφορά της Κρήτης για τα 100 χρόνια από την Ένωση, την οποία θα την παρουσιάσουμε εμείς και οι ομιλητές είναι δική μας επιλογή και βέβαια θα δώσουμε ό,τι καλύτερο στο κριτικό γλέντι που θα επακολουθήσει την Κυριακή το βράδυ από λαογραφικούς ομίλους της Αθήνας. Ευελπιστούμε αυτή η έκθεση να αποκτήσει ένα θεσμικό χαρακτήρα, δηλαδή και τις επόμενες χρονιές να δούμε ίσως στο ίδιο μέρος, ίσως σε άλλο, αυτή τη μεγάλη και λίγα ανεπιτυχημένη έκθεση, η οποία για πρώτη φορά παρουσιάζεται στο ελληνικό ή στο αθηναϊκό κοινό. Αυτός είναι ο στόχος και των διοργανωτών από τις συζητήσεις που έχουμε κάνει, αλλά και εμάς αναμφισβήτητα, διότι εμείς θέμε να προβάλλουμε τα προϊόντα του νησιού μας και θέμε να αντιμετωπίζουμε τα προβλήματα γενικότερα που έχει. Όπου λοιπόν μας ζητηθεί η βοήθειά μας ή και αυτοβούλως πολλές φορές μπαίνουμε μπροστά για να βοηθήσουμε σε αυτούς τους τομείς. Να ευχαριστήσουμε τον πρόεδρο της Παγκρατίου Ενώσεως, τον κύριο Γιώργο Μαριδάκη. Ο Περιφερειάρχης Κρήτης, ο κύριος Σταύρος Αρναουτάκης, Περιφέρεια Κρήτης, συνδιοργανωτής της έκθεσης. Κύριε Αρναουτάκη, μια δήλωση παρακαλώ. Είμαστε εδώ όλοι Κρήτη για την εξωστρέφεια της Κρήτης μας, για να προωθήσουμε τα ποιοτικά μας προϊόντα αλλά και τον τουρισμό μας. Μια σημαντική έκθεση που αξίζει τον κόπο να έρθουν όλοι οι Αθηναίοι, κριτικοί και εμείς, για να δουν τα ποιοτικά προϊόντα της Κρήτης. Εύχομαι καλή επιτυχία. Να υποθέσουμε ότι αυτή η έκθεση, καθώς ευελπιστεί να είναι θεσμός και τα επόμενα χρόνια να γίνει θεσμός για την υπόλοιπη Ελλάδα, θα είναι η Περιφέρεια Κρήτης από κοντά. Πάντα η περιφέρεια είναι δίπλα σε τέτοιες πρωτοβουλίες.
όχι μόνο στην Ελλάδα αλλά και στο εξωτερικό. Πρέπει να σας πούμε ότι καταβάλουμε κάθε δυνατή προσπάθεια για τη σύνδεση του πρωτογενή τομέα με τον τουριστικό τομέα και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Η περιφέρεια θα είναι πάντα δίπλα σε τέτοιες διοργανώσεις. Στόχος μας είναι μια Ελλάδα παραγωγική, μια Ελλάδα ανταγωνιστική, μια Ελλάδα εξωστρεφής. Γίνονται βήματα προς αυτή την κατεύθυνση και ένα από αυτά τα βήματα το έχουμε σήμερα εδώ μπροστά μας. Οι κριτικές επιχειρήσεις αποδεικνύουν ότι δεν το βάζουν κάτω, ότι παλεύουν, ότι προχωρούν. Σήμερα στην Αθήνα έχουμε μια μεγάλη έκθεση από κριτικά προϊόντα και από γενικότερα ιδέες και πρωτοβουλίες κριτικών επιχειρήσεων. Η Κρήτη είναι στην Αθήνα, αλλά μας ενδιαφέρει η Κρήτη να προχωρήσει παραπέρα, να επεκταθούν οι δραστηριότητες και οι εξαγωγές των κριτικών επιχειρήσεων στην Ευρώπη και στον κόσμο και φυσικά μαζί με την Κρήτη και όλη η Ελλάδα, όλες οι ελληνικές επιχειρήσεις. Χρειάζεται παραγωγή, ανταγωνιστικότητα, εξωστρέφεια. Μαζί μας ο βουλευτής Λασιθίου, ο κύριος Γιάννης Πλακιωτάκης και πρώην Υπουργός Εθνικής Αμήνης. Κύριε Πλακιωτάκη, σας καλησπερίζουμε στο Τάικβοντό, στο Φαλιρικό Δέλτα. Ένα πρώτο σχόλιο. Η Κρήτη στη νέα εποχή θα πρέπει να καταστεί πρότυπο ανάπτυξης, πρότυπο παραγωγής και εμπορία επώνυμων κριτικών προϊόντων και επιτέλους ως Κρήτη θα πρέπει να αναπτύξουμε ένα ενιαίο σήμα ταυτότητας. Νομίζω αυτή είναι η πρόκληση το επόμενο χρονικό διάστημα, όλα τα προϊόντα, τα ποιοτικά προϊόντα της Κρήτης να αποκτήσουν ενιαία ταυτότητα. Η λέξη Κρήτη είναι το συγκριτικό πλεονέκτημα του νησιού μας και αυτό θα πρέπει να προβάλλουμε. Παρθένος έτεγες απειρόγαμε και Παρθένος έμεινες μήτηρα νύφευτε, Θεοτό και Μαρία. Χριστό το Θεό νικέτευε δωρήσαστε ημί το μέγα έλεος. Παναγία Θεοτό και Παρθένε, το χειρονίμο τα έργα κατεύθυνο και συγχώρηση των πτεσμάτων ημών, έντιση το ψαισμάς των αγγέλων των ύμνων. Αγίος ο Θεός, Αγίος ισχυρός, Αγίος αθάνατος ελέησον ημάς. Μαζί μας και ο βουλευτής Ηρακλείου της Νέας Δημοκρατίας, ο κύριος Δευτέρης Αυγενάκης. Κύριε Αυγενάκη, μια δήλωση για την έκθεση. Την ώρα που ο κόσμος όλος αλλάζει, η Ελλάδα δίνει τη δικιά της μάχη, η Κρήτη δίνει ένα δυναμικό παρόν, ένα ιδιαίτερο παρόν. Ένα παρόν το οποίο όμως έχει ένα άλλο χαρακτήρα, έχει μια άλλη φυσιογνωμία. Δίνει παρόν στην ανάπτυξη, δίνει παρόν στην εξωστρέφεια και δίνει ένα ισχυρότατο μήνυμα. Ξέρουμε, καλλιεργούμε την κρητική γη και στέλνουμε τα καλύτερα προϊόντα μας στους εκλεκτούς καταναλωτές. Είναι βέβαιο ότι η σημερινή έκθεση είναι ένα ισχυρό μήνυμα τόσο για την οικονομία της χώρας, όσο φυσικά για την οικονομία της Κρήτης. Ότι κάποιοι δεν το βάζουν κάτω, μοχθούν, παλεύουν και θα τα καταφέρουν. Και όλοι μαζί, η Ελλάδα ολόκληρη θα τα καταφέρει. Να είμαστε βέβαιοι και να είστε βέβαιος. Ένα σύντομο σχόλιο, περιηγηθήκατε στην έκθεση, είδατε τα περίπτερα, περίπου 200 εκθέτες. Ένα σύντομο σχόλιο και για την διοργάνωση. Άριστα, με κεφαλαίο. Επειδή τυχαίνει να έχω παρακολουθήσει και προηγούμενα χρόνια διοργανώσεις, φέτος, αν λάβεις υπόψη και τις συγκυρίες, είναι πολύ μεγαλύτερη η έκθεση, πολύ καλύτερα οργανωμένη και φυσικά με ισχυρότερα και ποιοτικότερα προϊόντα. Όλοι μαθαίνουμε από την κρίση. Βγαίνουν καλά και από αυτή την ιστορία. Δεν είναι μόνο αρνητικά. Λοιπόν, ας κάνουμε τα καλά καλύτερα και είμαστε εδώ και είμαι εδώ για αυτό ακριβώς το λόγο. Για να πετύχουμε και θα πετύχουμε. Έλα μα ο πρώτος κριτικός χορός είναι το Πετροζάλι, είναι το Πετροζάλι, είναι το Πετροζάλι. Μαζί μας η Αντιδήμαρχος Ρεθύμνης, υπεύθυνη για τον πολιτισμό και τον τουρισμό στο νομό Ρεθύμνης, η κυρία Πέπη Μπιρλιράκη. Πολιτιστικό το σημερινό event καθαρά. Κυρία Μπιρλιράκη, το σχόλιο σας, καταρχήν το πρώτο σχόλιο σας για την εκδήλωση. Είναι η Κρήτη συμπυκνωμένη μέσα στο στάδιο Τάικβοντό, εδώ στα χώματα της Αθήνας. Είναι μια Κρήτη η οποία σε υποδέχεται όπως μόνο αυτή ξέρει να υποδέχεται, σε κερνά, σου μιλά και περνάς καλά μαζί της. Γνωρίζεις τον κριτικό, τον άνθρωπο κριτικό και τα προϊόντα του. Ό,τι πιο όμορφο σε αυτόν τον κόσμο, όπως λέμε εμείς οι κριτικοί. Πιστεύω ότι ενωμένη Κρήτη, όπως είναι σήμερα εδώ, δείχνει τις πραγματικές δυνατότητες και για τον πρωτογενή της τομέα, αλλά και για τον πολιτισμό που από την αρχαιότητα μέχρι σήμερα το διαλαλεί στα πέρατα της γης.
Γι' αυτό και εγώ αισθάνομαι μεγάλη χαρά, μεγάλη τιμή που εκπροσωπώ το Ρέθυμνο σήμερα εδώ, μαζί με όλο το νησί μου, προς τον κόσμο έξω. Με τα τόσα χρόνια εμπειρία σας, πολιτιστικής εμπειρίας ως υπεύθυνη του τομέα πολιτισμού, πώς βλέπετε, ένα σχόλιο για το πώς βλέπετε τη σημερινή διοργάνωση? Με τις πρώτες ώρες, με το πρώτο βήμα που κάνει κανείς μέσα στο χώρο της διοργάνωσης, βλέπει αμέσως πόσο άρτια και καλά διοργανωμένο είναι. Θέλουμε να συγχαρούμε όλους τους διοργανωτές, θέλουμε να συγχαρούμε την περιφέρεια που είναι αρρωγό σε κάθε τέτοια κίνηση και βέβαια όλους τους χορηγούς και όλους όσοι βοήθησαν. Ξέρουμε πολύ καλά ότι ήταν πολύ δύσκολο, είναι η πρώτη φορά που συμβαίνει και καταλαβαίνοντας απόλυτα, γιατί και στο Δήμο Ρεθύμνης διοργανώνουμε πολλές φορές τέτοιες εκθέσεις προς τα έξω, προσπαθώντας την εξωστρέφεια και το νησί μας να το δώσουμε και προς την Ευρώπη και προς τον κόσμο ολόκληρο, ξέρουμε τις δυσκολίες. Ευχόμαστε λοιπόν να είναι η αρχή για ένα θεσμό ο οποίος θα επαναλαμβάνεται κάθε χρόνο. Έλα που το χορεύουν κριτικοί με λεβεδιά και χάρη, με λεβεδιά και χάρη, με λεβεδιά και χάρη. Μαζί μας η κυρία Σοφία Σταματάκη από την εκδοτική εταιρεία Κρήτης, του κυρίου Νεκτάριου Σαρμάκη. Κυρία Σταματάκη, τι ακριβώς κάνετε στην έκθεση? Τι ακριβώς παρουσιάζετε? Ωραία. Έχουμε την εταιρεία εκδοτική Κρήτης, Νεκτάριο Σαρμάκης. Είμαστε 20 χρόνια στο χώρο. Έχουμε πάρα πολλές εκδόσεις, όπως μια πολύ γνωστή έκδοση είναι ο Οδηγός Σταρ στο Ηράκλειο 20 χρόνια. Τα ραδιόφωνα Ράδιο Ρυθμός και Ράδιο Αντένα, τον Πανελλήνιο Οδηγό Κοσμήματος, το περιοδικό Human News, κατασκευή ιστοσελίδων και πολλά άλλα, σαν διαφημιστική εταιρεία. Από το χώρο του promotion που σας ξέραμε ως μοντέλο παλαιότερα, στο χώρο της διαφήμισης πια, έτσι? Έτσι, ναι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μαζί μας η κυρία Κατερίνα Χαλκιαδάκη, κοινωνική λειτουργός από το Αγκάλι Homes, από το Γερακάρι, επαρχία Δήμος Αμαρίο. Κυρία Χαλκιαδάκη, τι κάνουμε, τι προσφέρουμε, τι υπηρεσίες προσφέρουμε στο Αγκάλι? Οι υπηρεσίες στο Αγκάλι είναι πολύ σημαντικές για τους ηλικιωμένους. Να πούμε ότι υπάρχει 24ωρη παρακολούθηση από νοσηλευτικό προσωπικό στο Αγκάλι. Υπάρχει κοινωνική λειτουργός, υπάρχει ο ψυχολόγος, υπάρχουν γιατροί, παθολόγος και ο χειρούργος, οι οποίοι σε καθημερινή βάση προσέχουν τους ηλικιωμένους και τους φροντίζουν. Πέρα από αυτά υπάρχει το ψυχαγωγικό κομμάτι για τους ηλικιωμένους, που είναι οι εκδηλώσεις, οι γιορτές μας, οι ομάδες που κάνουμε καθημερινά για αυτούς, όπως είναι η ομάδα εφημερίδας, όπως είναι οι βόλτες μας στα καφενεία, η περίπατή μας, οι εκδρομές μας, έτσι ώστε οι ηλικιωμένοι να έχουν μια ποιοτική ζωή. Μαζί μας ο κύριος Ηλίας Μανούσακας από την εταιρεία Κρέτα Κάροb. Μια καινοτόμα επιχείρηση, η οποία μπόρεσε και εκμεταλλεύτηκε ένα από τα δύο είδη για τα οποία αιώνες πριν οι ενετοί μας κατέκτησαν. Μας κατέκτησαν για δύο λόγους, για το λάδι και το χαρούπι. Και πολλοί μπορεί να γνωρίζουν το λάδι. Το χαρούπι ποιος? Κύριε Μανούσακα, ασχολήθηκατε με το χαρούπι. Με τα 32 σκευάσματα είχα διαβάσει κάποτε. Εσείς νομίζω τα κάνατε υπερπολαπλάσιο το νούμερο. Πείτε μας ακριβώς τι ακριβώς φτιάξατε, τι ακριβώς δημιουργήσατε. Ξεκίνησα το 2006. Δημιούργησα μια τεχνογνωσία του προϊόντος το οποίο δεν υπήρχε σχετικά στην Ελλάδα. Τελειοποίησα τα μηχανήματα, το μηχανολογικό εξοπλισμό και έφτασα σε ένα επίπεδο με το 2010 να μπω στην αγορά. Τώρα εξαγάγω περίπου σε 13 χώρες, σε μικρές ποσότητες. Έχω σχεδόν όλη στην ελληνική αγορά σε 1600 σημεία, σε βιολογικά μαγαζιά, ντελικατεσέν, μαγαζιά παραδοσιακά, ξενοδοχεία, αρτοπία και ζαχαροπλαστεία. Να ρωτήσω ακριβώς, είδα καφέ, είδα μακαρόνι, είδα παξιμάδι. Να πούμε έτσι ονομαστικά τους τίτλους των προϊόντων. Ναι, βγάζω το υποκατάστατο του καφέ, χωρίς καφεΐνη βέβαια, φυσικό γλυκό. Αντικαταστούμε το κανονικό καφέ. Δηλαδή ένας υγιεινός καφές αυτός. Ένας υγιεινός καφές, ο οποίος δεν έχει γλουτένη, δεν έχει καφεΐνη, είναι φυσικός γλυκός και έχουμε ένα ρόφημα το οποίο μπορούμε να καταστήσουμε τον καφέ μας στην καθημερινότητά μας. Βοηθάει να βγάλουμε και την καφεΐνη από τον οργανισμό μας μέσα σε μία μισή εβδομάδα. Βγάζουμε το υποκατάστατο του κακάου, το οποίο το κακάο έχει καφεΐνη και θεοβρομίνη που είναι αρνητικές
ουσίες για τον οργανισμό μας και είναι και δεν είναι και φυσικό γλυκό, ενώ το δικό μας το κακάο του χαρουπιού κάνουμε γλυκά, κάνουμε ζεστά και κρύα ροφήματα. Βγάζουμε το αλεύρι, το ομό δηλαδή, αυτό το οποίο είναι μοναδικό στην Ευρώπη το οποίο το βγάζω. Είναι ένα αλεύρι από χαρούπι 100%, φυσικό γλυκό και αυτό, τεράστιο ποσοστό πρωτεϊνών, υδατανθράκων, ασβεστίου και βιταμίνες και άλλα και άλλα. Πέραν του καφέ, αν μπορούμε να έχουμε από τον κάμεραμάν μας και να ζητήσω ένα πλάνο κοντινό στα μακαρόνι, βλέπω εδώ. Βγάζουμε μακαρόνι από χαρούπι, βγάζουμε χαρουπόμελα, το οποίο αναγραμμάριο, αυτό εδώ έχει 25%. Λίγο πιο κάτω θέλετε, εδώ στο πλάνο μας. Είναι ένα σιρόπι χαρουπιού από την ψύχα του χαρουπιού, το οποίο περιέχει 25% ασβέστιο, το οποίο το παίρνει ο οργανισμό μας αναγραμμάριο, το 1/4. Είναι φανταστικό για την ομοιοπαθητική. Βλέπουμε εδώ πέρα τώρα, αυτό είναι... Μπάρες Δημητριακών, θρεπτικές μπάρες οι οποίες περιέχουν φρούτα, χαρουπόμελο, περιέχουν χουρμάδες, σίκο, αμύγδαλο κριτικό, 15%. Μάλιστα. Προχωράμε στο χαρουπάλευρο. Αυτό είναι το ομό. Το χαρουπάλευρο, το ομό. Αλεύρι δηλαδή. Αλεύρι, κανονικό αλεύρι. Μαγειρικό αλεύρι. Είναι σε ομή μορφή, δηλαδή αυτό δεν έχει θερμανθεί καθόλου και μπορούμε να το κάνουμε αρτοεπικά, κουλουράκια, μπισκότα και να το χρησιμοποιήσουμε και μέσα στο φαΐ, σε σχετικά προϊόντα. Μάλιστα. Πέραν τούτου, παξιμάδια βλέπουμε, ολικής. Βγάζουμε κουλουράκια από χαρούπι με αμύγδαλο και μέλι από χαρούπι και μέλι. Αυτό το δείξαμε προηγούμενα. Το χαρουπόμελο. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Τώρα, όσον αφορά το εξαγωγικό σας κομμάτι, εκεί από ό,τι μαθαίνουμε έχετε καταφέρει πολλά πράγματα. Δηλαδή, αναδεικνύεται τα κριτικά προϊόντα, την Κρήτη γενικότερα σε όλη την Ευρώπη. Ναι, από ό,τι είδατε από τα στοιχεία που σας έδειξα προλίγου, έχει από το αγγλικό επιμελητήριο εκεί, μας έχουν διαλέξει μέσα στις 200 επιχειρήσεις, δηλαδή μας διαλέξαν από 15.000 επιχειρήσεις επί 8 μήνες, για να μπορέσουμε να προωθήσουμε σε ευρωπαϊκό χώρο την καινοτομία μας, το μηχανολογικό μας εξοπλισμό και δηλαδή την ποιότητα των προϊόντων που βγάλαμε στην αγορά. Μάλιστα. Τα ποιοτικά προϊόντα αυτά. Τα καινούρια, τον πρωτογενή τομέα ο οποίος άπιζε στα χωράφια της Κρήτης και δεν είχε αναδειχθεί ποτέ, και σε κάποια μορφή έχουν γίνει τόσο πολλά προϊόντα και είναι σε τόσα πολλά μαγαζιά πανελλαδικά και στις αγορές του εξωτερικού. Από το ΤΑΙΚ Βοντό στο Φαλερικό Δέλτα, κατευθείαν στο Αμάρι. Επαρχία Αμαρίου, Δήμος Αμαρίου, Αμάρι Ποτά, Πάνακρον, Αποσέτη, Ελία Μέρονας. Μια περιοχή η οποία αναδεικνύει τουρισμό, αναδεικνύει γεωργία, αναδεικνύει κτηνοτροφία, αναδεικνύει πολλά. Όλα αυτά μαζί σε ένα πακέτο. Αμάρι ΑΕ. Μαζί μας ο διευθυντής της Αμάρι ΑΕ και της ξενοδοχειακής μονάδας Πάνακρον, ο κύριος Μπάμπης Αγγελάκης. Κύριε Αγγελάκη. Καλώς σας ορίσατε. Καλώς βρεθήκαμε στην Αθήνα, στην παγκρίτια έκθεση Μεγάλη Συνάντηση. Πήραμε μια πρωτοβουλία σαν Αμάρι ΑΕ και σαν Δήμος Αμαρίου να παρουσιάσουμε τα προϊόντα και τις υπηρεσίες που προσφέρει και μπορεί να βρει κάποιος στην περιοχή μας. Και φέραμε μαζί μας μια 15 περίπου εκθέτες από το Αμάρι που προσφέρουν τα προϊόντα τους παραδοσιακά και υπηρεσίες όπως καταλύματα. Και μπορεί να τα βρει κάποιος, να μιλήσει μαζί του, να συνοηθεί αν θέλει να έρθει στην επαρχία μας να μας γνωρίσει από κοντά. Είχαμε προμερικών ημερών και τον κύριο Μαρκίδη στο πάνελ της εκπομπής, με τον οποίο αναδείξαμε και είπαμε αρκετά πραγματάκια για το ότι με πυρήνα την επιχείρηση, την ξενοδοχειακή επιχείρηση Πάνακρον, με πυρήνα αυτή την επιχείρηση λειτουργούν περίπου 210 κλίνες στην ευρύτερη περιοχή. Και το ερώτημα είναι ένα, αν θέλετε, και το στοίχημα. Το Αμάρι είναι τα ζαγοροχώρια της Κρήτης τελικά, ναι ή όχι? Πιστεύουμε ότι είναι και θα το αποδείξουμε στα αμέσως επόμενα χρόνια, λειτουργώντας αυτό το δίκτυο των καταλυμάτων, προσφέροντας αυτές τις υπηρεσίες συνδυασμένες και με τα προϊόντα που έχουμε μαζί μας σήμερα, εμπλουτίζοντας τα και με άλλες και δραστηριότητες και προϊόντα στην πορεία, να δείξουμε ότι το Αμάρι είναι ένας θησαυρός, ο οποίος μπορεί και αξίζει να τον ανακαλύψει οποιοδήποτε στην Κρήτη.
θησαυρό και μία αναφέρεται και θησαυρούς. Δίπλα μου έχω και αρκετούς άλλους θησαυρούς, έτσι. Γιατί το αμάρι δεν είναι μόνο πανέμορφος ορεινός όγκος, δεν είναι μια καλλιεργήσιμη γη, δεν είναι ένας τουριστικός τόπος που δεν πας, αλλά επιστρέφεις. Έτσι, δεν πας στο αμάρι και αυτό είναι ένα σλόγγαν. Δεν πάμε στα αμάρι, αλλά επιστρέφουμε στα αμάρι. Μαζί μας λοιπόν και εκπρόσωποι του γυναικείου φύλου. Να ξεκινήσουμε εξ αριστερών από την κυρία Νατάσα. Ναι. Νατάσα Λαντζουράκη λέγομαι. Η οποία είναι παραγωγός μελιού. Η ίδια θα μπορούσαμε να πούμε είναι το μέλι, αλλά κυρία Νατάσα, μέλι στο αμάρι. Ναι. Λοιπόν, στόχος μας είναι η ποιότητα. Μας ενδιαφέρει λοιπόν το να παράγουμε ένα μέλι αγνό, ποιοτικό, χωρίς φάρμακα, το οποίο να το αγαπάει ο κόσμος και να μπορούμε να το προωθήσουμε και εκτός Κρήτης, γιατί όλη η Κρήτη είναι γνωστή για την ποιότητά της, για το μέλι της, το λάδι της και όλα αυτά. Έτσι λοιπόν ήρθαμε σαν αμάρι εδώ, ενωμένοι, οργανωμένοι, να δείξουμε τον τόπο μας και τα προϊόντα που έχει ο καθένας χωριστά. Να είστε καλά, σας ευχαριστούμε. Στα δεξιά μου και δύο άλλοι εκπρόσωποι του ωραίου φύλου από την ξενοδοχική μονάδα Ελία. Η κυρία Ρούσα. Ναι. Λοιπόν, λέγομαι Ρούσα και εκπροσωπώ το ξενοδοχείο Ελία που βρίσκεται στο Μέρονα. Είναι μια ξενοδοχειακή επιχείρηση, αποτελείται από 6 μεζονέτες δίχωρες, πισίνα, ταβέρνα, μπαρ, εστιατόριο, καφετέρια, τα πάντα και λειτουργεί χειμώνα-καλοκαίρι. Χειμώνα-καλοκαίρι. Πόσα χρόνια λειτουργείτε, κυρία Ρούσα? 5 χρόνια. Από το 2008. Από εκεί και ύστερα, δηλαδή μπορούμε να πούμε ότι είσαστε ενταγμένοι στον οικοτουρισμό, στον εναλλακτικό τουρισμό, στον ήπιας μορφής ανάπτυξης, ορεινό τουρισμό, χειμερινό τουρισμό. Πού ακριβώς ανήκετε? Αγροτουρισμό. Στο αγροτουρισμό. Ναι. Επομένως, ερχόμενοι κάποιος στο αμάρι, ερχόμενος κάποιος στο Ελία και στα γύρω ξενοδοχειακά τουριστικά καταλύματα, μιλάμε για αγροτουρισμό με λίγα λόγια. Αυτό που νομίζω προσπαθεί να αναδείξει και η δημοτική επιχείρηση, έτσι. Ναι, έτσι. Σας ευχαριστούμε πολύ, να είστε καλά. Από το Αποσέτη Βίλας, ο εκπρόσωπος. Παρούχας Νίκος. Ερχόμαστε από το όμορφο αμάρι, το καταπράσινο, από την κοιλάδα του Αμαρίου. Εκπροσωπώ το Αποσέτη Βίλας, τις τουριστικές κατοικίες Αποσέτη Βίλας. Ελάτε να μας επισκεφτείτε, να δείτε την ομορφιά, την ηρεμία. Από το αμάρι του Ρεθύμνου, Κρήτης, ένας τόπος που δεν πας, αλλά επιστρέφεις. Ένας παράδοση από τη γη με λίγα λόγια. Βρισκόμαστε στην Ιτηροκομική Αμαρίου ΑΕ στο περίπτερο στην Προμέξπο. Μαζί μας η κυρία Δήμητρα Ανδρώνη. Καλώς ήλθατε. Κυρία Ανδρώνη, τι παράγουμε καταρχήν από την αμαριώτικη γη? Τυροκομικά προϊόντα με γεύσεις που μας αρέσουν και λατρέψαμε. Τις δοκιμάσαμε και εμείς και τα παιδιά μας. Τις μαγειρεύουμε και τις έχουμε στο καθημερινό μας τραπέζι. Παρατήρησα πίσω μου κατσικίσιο τυρί χωρίς αλάτι. Κατσικίσιο τυρί, ναι, χωρίς αλάτι. Τι σημαίνει αυτό? Μόνο 0,05% αλάτι για ανθρώπους που προσέχουν τη διατροφή τους, αλλά και ανθρώπους που έχουν προβλήματα υγείας. Κρητικός χορός είναι το πεντοζάλι. Βρισκόμαστε στη Φάρμα Αλεξανδράκης, κρητικό κουνέλι, βέβαια στην Προμέξπο. Μαζί μας ο κύριος Νίκος Αλεξανδράκης, ιός. Μιλάμε για μια μεγάλη βιομηχανία παραγωγής κουνελιού με οικογενειακή βέβαια διαχείριση. Κύριε Αλεξανδράκη, δύο λόγια για την επιχείρηση. Καταρχήν να τονίσω ότι δεν είναι βιομηχανία. Το κουνέλι δεν είναι βιομηχανικό προϊόν. Δεν έχει ποτέ να παραχθεί σε τέτοιο επίπεδο γιατί είναι ένα ζώο ευαίσθητο. Και είναι ευαίσθητο γιατί είναι και θρεπτικό για τον άνθρωπο. Καταρχήν αξίζει να αναφέρω να πω ότι το κουνέλι έχει το λιγότερο ποσοστό λίπους από όλα τα υπόλοιπα είδη ζώων. Το λίπος που έχει, γιατί έχει κάποιο μικρό ποσοστό, είναι θρεπτικό λίπος, έχει το μικρότερο ποσοστό χολυστερόλης και αξίζει να αναφέρουμε ότι και ο σίδηρος περιέχει είναι περισσότερος από το μοσχάρι. Οπότε αυτό το κάνει ένα αξιόλογο προϊόν και αν συνδέσουμε με αυτό ότι είναι και πολύ νόστιμο, μπορούμε να πούμε ότι αποτελεί ένα πολύ καλό τρόφιμο για να το βάλει κάποιος σε μια σταθερή βάση στη δίαιτά του.
Από πλευράς εξαγωγικού εμπορίου, καταρχήν να πούμε ότι εδρεύεται στο Πετροχώρι Αμαρίου, σωστά? Όχι, εδρεύουμε στο Μοναστηράκι Αμαρίου. Μοναστηράκι, συγγνώμη, ναι. Στην κοιλάδα του Αμαρίου, στους πρόποδες του Ψιλορίτη. Και εκεί πέρα η εταιρεία μας ξεκίνησε 15 χρόνια πριν. Βεβαίως 20 χρόνια πιο πίσω ο πατέρας μου τα είχε ερασιτεχνικά τα κουνέλια. 15 χρόνια πριν λοιπόν ξεκινάει αυτή την εταιρεία, την αναπτύσσει σιγά σιγά. Καταφέρνει και φτιάχνει και ένα σφαγείο σε ευρωπαϊκά βεβαίως πρότυπα. Νομίζω είστε και το μοναδικό σφαγείο ιδιόκτητο. Είμαστε από τα πρώτα σφαγεία, αυτό είναι πολύ σωστό. Το μοναδικό στην Κρήτη βέβαια. Και τώρα έρχεται σιγά σιγά όλη η οικογένεια να μπει. Εγώ, σαν τεχνολόγος τροφίμου, ο αδερφός μου είναι ζωοτέχνης, ο άλλος μου αδερφός είναι μηχανολόγος. Και έτσι να υποστηρίξουμε με ένα επιστημονικό background αυτή τη δουλειά. Έλα που το χορεύουν κριτικοί με λεβεδιά και χάρη, με λεβεδιά και χάρη, με λεβεδιά και χάρη. Κρήτη, μεγάλη συνάντηση. 24-27 Μαΐου, η πρώτη μεγάλη παγκρίτια έκθεση, τα Εκβοντό Φαλερικό Δέλτα.